Σήμερα το Poker Tour, καινούργιος διαγωνισμός εδώ πέρα. Βλέπουμε κύριος Άλφρεντ εδώ πέρα, Νίκος, ένας είναι ονόματος, άλλος είναι ομάδα Νίκος, ο Άγγελος, ο Νόντας, 2 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής Poker Tour, Γιώργος, Μάριος, εδώ έχουμε τον Γιάννη, ύπουλος παίκτης της ομάδας, προκαλεί τον αντίπαλό του και συνήθως τον κερδίζει. Χαλαρό παιχνίδι εδώ, μιλάει με τον αντίπαλό του. Ο κύριος Άλφρεντ εδώ πέρα. Εδώ έχουμε κάτι γελάκια του κύριου Άλφρεντ εδώ πέρα. Λέει κάτι αστάκια του κύριου Άλφρεντ. Είναι ο μπλόφα του λέει εδώ. Ένα ήρεμα παιχνίδι λέει ο κύριος Άλφρεντ στους φίλους του. Έχασε, βγήκε και ο κύριος εδώ, δεν πειράζει. Εδώ βλέπουμε το φίλο πάει στο 2 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή. Εδώ βλέπουμε κάτι βρωμόλογα τα αλλάζουν εδώ οι παίχτες. Ησυχία λέει εδώ. Δώσε κι άλλο παίχτη και φίλο. Stop. Alright, just take it on, okay? Son of a bitch. We only got 4 minutes. Shut the fuck up! Σκληρός αλλά έχασε εδώ ο παίκτης. Εδώ βλέπουμε και ο Στάλερ γελάει που χάσανε την αντίπαλοι του. We're gonna do the trick. Doesn't matter. Please, be quiet. Be quiet. Ψυχία εδώ λέει. It's very easy game. You're gonna rise with the money. With the money we shut the fuck up. Μάλιστα εδώ μιλάνε εδώ μεταξύ τους αντίπαλοι. Οκ. Εγώ θα βάλω την αδερφή του Σμουέλη. Εδώ κάτι. I'm gonna take Smueli's daughter. Daughter, sister. Go to your mom. Okay? Okay. Stop. What? Χάνε εδώ, είναι ύπουλος παίκτης όπως σας έχω πει, αλλά έχασε το παιχνίδι εδώ πέρα. Alright, just take it on, okay? Sounds, okay? Be quiet. Φυλάξε την μπάκα στον αέρα. Απειλές εδώ πέρα. Εδώ λέει ησυχία στους αντίπαλους του. Κύριος Άλφρεντ εδώ πέρα. Είναι ο παγκόσμιος πρωταθλητής και εδώ πέρα ο κύριος Άλφρεντ. Πολύ σκεφτικός. Okay, you are okay? Okay? Ένα λέει εδώ πέρα. Take yours. 8. 12. You burn it. No, it's not burned. Πώς έβαλε ο μαλάκας? Χάνει το παιχνίδι. Χάνει το παιχνίδι ο κύριος Άλφρεντ. Δύσκολο παιχνίδι. Watch out your moves. Stop. Okay? Εδώ με τον Νίκο. Προκαλεί πολύ τον αντίπαλό του. Okay. You like that? Fuck you. 21. Okay. Congratulations. Κέρδισε εδώ το γύρο, κέρδισε κύριο Νίκος. Thank you very much. Σου προκαλεί πολύ τον αντίπαλό του, αλλά... You are a good player, but fuck, you're gonna lose. I don't believe it. Οκ, βλέπουμε. I don't believe it. Πήρε το γύρο εδώ ο Νίκος. Συγχαρητήρια εδώ πέρα. Κύριος εδώ πέρα, παγκόσμιος πρωταθλητής, δεν κατάφερε να πάρει αυτό το γύρο. Look under the table. Εδώ με τον κύριο Άλφρεντ μιλάει με τον αντίπαλό του εδώ πέρα. Please be quiet. Πάμε στην διαφημίσεις και γυρνάμε για το δεύτερο γύρο.